Η ιστορία του Κολοσσού της Ρόδου. Το 357 π.Χ. το νησί κατέκτησε ο Μαύσονος, ο τάφος του οποίου είναι άλλο ένα αρχαίο θαύμα. Από την Αλικαρνασσό, ελληνική Μικρά Ασία, κατακτήθηκε από τους Πέρσες το 340 π.Χ. και τελικά από τον Μέγα Αλέξανδρο το 322 π.Χ. Μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η αυτοκρατορία του μοιράστηκε ανάμεσα σε τρεις ισχυρούς στρατηγούς του, τον Πτολεμαίο, τον Σέλευκο και τον Αντίγονο, που δημιούργησαν τις ομώνυμες δυναστείες. Οι Ρώδιοι στάθηκαν στο πλευρό των Πτολεμαίων, οι οποίοι κατήχαν το μερίδιο της Αιγύπτου. Το 305 π.Χ. οι Αντιγονίδες της Μακεδονίας, ανταγωνιστές των Πτολεμαίων, θέλησαν να σπάσουν τη συμμαχία της Ρόδου με τους Πτολεμαίους και έστειλαν τον Δημήτριο Πολιορκητή με 40.000 στρατιώτες και προηγουμένη για την εποχή τεχνολογία για να κατακτήσει τη Ρόδο. Ο Δημήτριος ο Πολιορκητής. Ο Δημήτριος αρχικά χρησιμοποίησε ένα τεράστιο πολεμικό πύργο με καταπέλτη που υψώνονταν πάνω από 6 πλοία. Όμως ο πύργος αναποδόγησε λόγω κακοκαιρίας και οι Ρώδιοι νίκησαν τη μάχη. Ο Δημήτριος έκτισε και δεύτερο, μεγαλύτερο πολεμικό πύργο με ύψος 46 μέτρα και βάση 23 τετραγωνικά μέτρα. Είχε σιδερένιες ρόδες για να ανεβαίνει στα τείχη. Ήταν εξοπλισμένος με πολλούς καταπέλτες, δεξαμενές νερού για να σβήνουν τα φλεγόμενα βέλη και είχε ξύλινη και δερμάτινη κάλυψη ως προφύλαξη των πολεμιστών στο εσωτερικό του πύργου από τα βέλη των αντιπάλων. Όταν ο Δημήτριος επιτέθηκε ξανά στην πόλη, οι Ροδίτες γέννησαν ένα μεγάλο χαντάκι με νερό έξω από τα τείχη και έτσι ο περίφημος μηχανισμός του Δημητρίου βυθίστηκε στη λάσπη. Έναν ολόκληρο χρόνο οι Ρώδιοι, άντρες και γυναίκες, αγωνίστηκαν γενναία και αντιστάθηκαν στις επιθέσεις του Δημητρίου, μέχρι που οι Πτολεμαίοι στείλανε σύμμαχο στόλο από την Αίγυπτο για να βοηθήσουν τους Ρωδίους. Ο Δημήτριος και οι στρατιώτες του τράπηκαν σε φυγή, αφήνοντας το περίφημο μηχανισμό τους και τα όπλα τους πίσω. Η ιστορία του Κολοσσού. Οι Ροδίτες, ως ενθύμιο της νίκης τους, κτίσανε το τεράστιο άγαλμα στο προστάτη τους, Θεό ήλιο, τον Απόλλωνα. Έλειωσαν τον μπρούτσο και άλλα μέταλλα από τους μηχανισμούς που άφησε ο Δημήτριος για να φτιάξουν το εσωτερικό του Κολοσσού και η τεράστια σκαλωσιά από τον πολεμικό μηχανισμό του έγινε η σκαλωσιά για την κατασκευή του αγάλματος. Η έναρξη των εργασιών, σύμφωνα με τους ιστορικούς, υπολογίζεται γύρω στο 304 π.Χ. Κατά τον ιστορικό Πλίνιο περατώθηκε σε 12 έτη. Ο Γλύπτης, Χάρης της Λίνδου, ο οποίος μάλιστα πολέμησε για την υπεράσπιση της Ρόδου από τον Δημήτριο, επιμελήθηκε το έργο. Ο Χάρης ήταν μαθητής του Λυσίππου και δεν είχε ξαναφτιάξει άγαλμα παρομοίου μεγέθους. Το άγαλμα είχε ύψος 33 μέτρα. Ήταν γυμνό στο κεφάλι. Φορούσε στέμμα σαν τις ακτίνες του ήλιου, όπως το άγαλμα της Ελευθερίας στη Νέα Υόρκη. Εικάζεται ότι με το δεξί χέρι προστάτευε τα μάτια από τον ήλιο και με το αριστερό κρατούσε έναν χιτώνα. Φτιάχτηκαν πρώτα τα πόδια του αγάλματος και η κατασκευή ανέβαινε σταδιακά, καθώς το χάλκινο σχήμα ενισχύονταν εσωτερικά με σιδερένια δοκάρια και πέτρινες κολόνες. Η τεχνική αντιγράφηκε για την κατασκευή του αγάλματος της Ελευθερίας της Νέας Υόρκης, στο οποίο χύθηκε καλκός πάνω από το ατσάλινο σκελετό. Χρειάστηκε πολλή δουλειά για να εφαρμοστούν απόλυτα ο εσωτερικός σκελετός, σίδερα και πέτρες με το χάλκινο δέρμα εσωτερικά. Η βάση του αγάλματος ήταν από λευκό μάρμαρο. Ο πύλων του Βυζαντίου αναφέρει ότι χρησιμοποιήθηκαν 15 τόνοι από μπρούτσο και 9 τόνοι σιδήρου. Όμως και υπολογίζεται ότι οι αληθινές ποσότητες ήσαν πολύ μεγαλύτερες, λαμβάνοντας υπόψη ότι το άγαλμα της Ελευθερίας στη Νέα Υόρκη
έχει το ίδιο περίπου μέγεθος και βάρος 225 τόνους. Ο Κολοσσός πρέπει να είχε ανάλογο βάρος. Το 226 π.Χ. το άγαλμα καταστράφηκε ολοσχερός από μεγάλο σεισμό, ο οποίος κατέστρεψε την πόλη. Ο Πτολεμαίος, ο ευεργέτης, προσέφερε τη χρηματοδότηση για αναστήλωση του κατεστραμμένου έργου. Όμως, σύμφωνα με ένα χρησμό, απαγορεύτηκε η αναστήλωση του Κολοσσού, γιατί θεωρήθηκε ότι ο Θεός Ήλιος δεν το ήθελε. Ο ιστορικός Πλίνιος έζησε αιώνες μετά την καταστροφή του αγάλματος και ανέφερε ότι ακόμα και πεσμένο τραβούσε τον θαυμασμό των ανθρώπων. Καθώς το άγαλμα στην εποχή του ήταν σπασμένο σε κομμάτια, ο Πλίνιος είχε την ευκαιρία να το μελετήσει το εσωτερικό του. Έτσι μας δίνει χρήσιμες πληροφορίες για τα υλικά και τη τεχνική δόμηση του αγάλματος για να περιγράψει το μέγεθος του αγάλματος. Αναφέρει ότι λίγοι άνθρωποι μπορούσαν να κλείσουν στην αγκαλιά τους τον αντίχειρα του Κολοσσού με τα χέρια τους. Για πολλές εκατοντάδες χρόνια τα συντρίμμια βρίσκονταν στο βυθό του λιμανιού της Ρόδου, έως όπου το 654 μετά Χριστόν οι Άραβες κατέλαβαν τη Ρόδο. Μάλιστα, χρειάστηκαν 900 καμήλες για τη μεταφορά των κομμάτιων από τα παράλια της Μικράς Ασίας απέναντι στη Ρόδο ως τη Συρία. Ενώ παλιότερα πίστευαν ότι ο Κολοσσός στεκόταν στην είσοδο του σημερινό Μανδράκι, οι αρχαιολόγοι σήμερα θεωρούν ότι αυτό είναι αδύνατο λόγω του μεγάλου ύψους του αγάλματος και του σχετικά μικρού πλάτους του λιμανιού. Πρόσφατες μελέτες υπολογίζουν την τοποθεσία του αγάλματος λίγο έξω από το Μανδράκι. Το μεσαιωνικό κάστρο στη Λίνδο που περιέχει αρχαία ερείπια. Ο Κολοσσός της Ρόδου δεν ήταν μόνο ένα έργο τέχνης. Κτίστηκε ως ευγνωμοσύνη προς τον Θεό Ήλιο, προστάτη του νησιού, και συμβόλιζε την ελευθερία και την ανεξαρτησία των Ροδίων. Το έργο καταστράφηκε 56 χρόνια μετά την κατασκευή του. Η φήμη του πέρασε τα όρια της χώρας μας και έμεινε στην ιστορία ως ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Μέχρι και σήμερα στα ελληνικά, αλλά και σε όλες τις λατογενείς γλώσσες, αγγλικά και γερμανικά, Κολοσσέου, γαλλικά Κολοσσέ, ιταλικά Κολοσσέο κλπ. Κολοσσιαίο σημαίνει ένα μεγάλου μεγέθους εντυπωσιακό έργο. Έτσι, το θέατρο της αρχαίας Ρώμης, 80 π.Χ. ονομάστηκε Κολοσσέο, όπως βλέπουμε στην αναπαράσταση που εξακολουθεί. Στην είσοδο του Κολοσσιαίου θεάτρου της Ρώμης, το 80 π.Χ., δέσποζε ένα άγαλμα με εμφανή επιρροή και ομοιότητα με το Κολοσσέο της Ρόδου, που μετά το θάνατο του Νέρονα αφιερώθηκε στο Θεό Ήλιο.